από το Κλιμιντρίν. Καλέ εσύ. Οχ, ποιος είσαι εσύ? Εγώ είμαι ένας καλικάντζαρος. Καλικάντζαρος? Καλικάντζαρος τώρα, καλικάντζαροι δεν είναι τα Χριστούγεννα? Ναι, εμείς είμαστε άλλου είδους καλικάντζαροι. Βγαίνουμε όταν φύγουν οι άλλοι. Και τι κάνεις εκεί πάνω? Τι κάνω, κάθομαι και σου μιλάω. Δεν κατεβαίνεις κάτω, θα ξελεμιάσω και δεν μπορώ να σου μιλάω. Δεν μπορώ γιατί έχει ωραίο αέρα εδώ πέρα και μ' αρέσει. Και τώρα τι θα κάνεις, θα μείνεις εκεί? Όχι, δεν θα μείνω εκεί. Έχω έρθει όμως στο Κλίμητρι με τη μαμά μου και τον αδερφό μου. Ναι. Και τι? Τίποτα. Θα σου στείλω όμως να γνωρίσεις την αδερφή μου. Έχεις και αδερφή, Ναι, έχω και αδερφή. Η αδερφή μου τη λένε, εγώ είμαι ο Νταβρής και την αδερφή μου τη λένε Τριλεπτή Δαντελάινα. Αλλά όμως δεν μιλάει. Δεν μιλάει. Γιατί? Δεν μιλάει. Δεν ξέρω γιατί. Λέει μόνο πιτ, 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 πιτ. Α, καλά, μάλιστα. Εγώ τώρα φεύγω. Άντε, γεια σου. Καλησπέρα σας. Σήμερα θα σας πω μια ιστορία για ένα πάρα πολύ δυνατό δέλτα. Δέλτα, το γράμμο. Ήταν λοιπόν αυτό το δέλτα το οποίο ήταν πραγματικά πάρα πολύ δυνατό. Δηλαδή, έπαιρνε ένα ποτήρι νερό να πιει στο χέρι του και έσπαγε το ποτήρι, χωρίς να το θέλει το έκανε. Πήγαινε να ανοίξει μια πόρτα, ξεχαρβαλωνόταν η πόρτα, του έμενε η μπετούγια στο χέρι και δημιουργούσε και προβλήματα μέσα στις λέξεις, γιατί ήταν και πολύ φαρδί κιόλας και τα άλλα γράμματα ενοχλούνταν. Οπότε του λέγανε, ρε παιδί μου, τι θα γίνει με σένα? Τι να κάνει, ρε παιδιά, δεν φταίω. Εγώ έτσι είμαι φτιαγμένος, του λέγανε. Οπότε μόλις τον βλέπαν τα άλλα γράμματα να έρχεται να πάρει τη θέση του μέσα στη λέξη, το σκάγανε, πήγαιναν παραπέρα, στείναν τη λέξη παραπέρα και βάζαν άλλα μικρότερα δέλτα. Τι να κάνει, το δέλτα το κατάλαβε ότι είναι δύσκολο να ζει έτσι και αποφάσισε να εγκαταλείψει τις λέξεις ή να αφήσει άλλα δέλτα να μπαίνουν μέσα στις λέξεις. Και αυτό αποφάσισε να βγει στους δρόμους γιατί έπρεπε να κερδίσει και το ψωμί του που λέμε, να βγάζει λεφτά για να τρώει. Λοιπόν, επειδή ήταν πάρα πολύ δυνατό, βγήκε στους δρόμους και άρχισε να σηκώνει μεγάλα πράγματα. Το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν ότι στάθηκε μπροστά σε μια πολυκατοικία, πήγε, την έπιασε από κάτω και τη σήκωσε ψηλά. Σιγά να μη σήκωσε την πολυκατοικία ψηλά. Τη σήκωσε ψηλά, οι άνθρωποι μέσα κατατρώμαξαν, νόμιζαν πως γίνεται σεισμός, θύμωσαν πάρα πολύ, βγήκαν έξω να δουν τι γίνεται, γιατί τους πέσαν όλα τα γυαλικά τους, τα ποτήρια τους, ανοίξαν ντουλάπες, βγήκαν έξω τα ρούχα τους. Ήρθε και η αστυνομία και του είπαν: αν το ξανακάνεις αυτό το πράγμα, θα σε χώσουμε φυλακή. Καλά. Λοιπόν, είπε, έφυγε το δέλτα. Μετά αποφάσισε ότι δύσκολα είναι τα πράγματα και καλύτερα να έπαιρνε το τρένο και να πήγαινε σε ένα μικρό χωριουδάκι και να προσπαθούσε εκεί να κερδίσει το ψωμί του. Πήγε λοιπόν στο χωριουδάκι, είχε και μια τρομπέτα και άρχισε να φωνάζει τον κόσμο να έρθουν να δουν τι μπορεί να κάνει. Το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν ότι είπε: θα ήθελα να μου φέρετε ένα φορτηγό γεμάτο με βαριά σίδερα, να κάθεται ο οδηγός μέσα, ο οδηγός να βάλει την όπισθεν και να πηγαίνει προς τα πίσω το φορτηγό και εγώ, και το έκανα αυτό, πήρε ένα χοντρό και δυνατό σκοινί, το δάγκωσε με τα δόντια του και το άλλο το κομμάτι το έδωσε από κάτω από το αυτοκίνητο το φορτηγό. Το φορτηγό λοιπόν άρχισε να πηγαίνει προς τα πίσω και αυτός με τη δύναμή του άρχισε να το τραβάει προς τα μπρος. Τα χάσε ο κόσμος. Τελείω. Μετά, αφού τον χειροκρότησαν και άρχισαν να του δίνουν λεφτά, αποφάσισε να κάνει το επόμενο του κόλπο και τι έκανε? Σήκωσε όλη την πλατεία ψηλά. Σιγά που σήκωσε όλη την πλατεία. Σήκωσε όλη την πλατεία ψηλά και εκεί πανικοβλήθηκε ο κόσμος. Άρχισαν να φωνάζουν οι γιαγιάδες, να στριγκλίζουν. Οι άντρες θύμωσαν και άρχισαν να έρχονται προς τη μεριά του. Τα μικρά παιδιά μας ήταν σκασμένα στα γέλια και δεν δίνανε διάρα που λένε. Δεν ενδιαφερόντουσαν καθόλου. Δεν φοβήθηκαν καθόλου. Όμως αυτός την άφησε την πλατεία κάτω, το δέλτα δηλαδή, την άφησε για να μην τρομάζουν άλλο οι άνθρωποι. Και τότε, έτσι πως κοίταξε προς τα κάτω, είδε ένα μυρμήγκι το οποίο κουβαλούσε ένα κομμάτι ψωμί που ήταν 15 φορές μεγαλύτερο από το μυρμήγκι. Δεν ξέρω αν ξέρετε, τα μυρμήγκια έχουν φοβερή δύναμη να τραβήξουν πράγματα. Τότε λοιπόν εμφανίστηκε μπροστά του ένα παιδί, ένα μικρό παιδάκι, το οποίο κρατούσε στα χέρια του ένα αυγό.
Του έδειξε το αυγό και του λέει: δεν μου λες, αυτό μπορείς να το σπάσεις? Σιγά, είπε το Δέλτα, να σπάσω ένα αυγό, αλίμονο. Ναι, αλλά του λέει: δεν θα το πατήσεις έτσι. Δεν θα το πατήσεις έτσι το αυγό, θα το πατήσεις εδώ από τις άκρες του. Έτσι. Για να δούμε, είπε το Δέλτα. Πήρε λοιπόν το αυγό, το κράτησε στα χέρια του, προσπάθησε. Σφίχτηκε, έβαλε όλη τη δύναμη. Δεν έσπασε το αυγό. Γέλασε το παιδί. Λέει, βλέπεις, δεν είναι τα πράγματα έτσι απλά όπως νομίζεις. Ένα αυγό, λέει, ένα αυγό, τι τώρα ήθελες να με ξεφτυλίσεις που λένε. Όχι, λέει, δεν το έκανα γι' αυτό, ήθελα να σου δείξω ότι τα αυγά δεν σπάνε. Και πραγματικά, ας πούμε, δεν μπόρεσε να το σπάσει το αυγό. Και αν θέλετε να το δοκιμάσετε εσείς με τα αυγά είναι από τα καλύτερα πακέτα της φύσης. Είναι πάρα πολύ έξυπνο, κλειστό γύρω-γύρω. Βέβαια σπάζει εύκολα με το πατήσει κανείς από εδώ. Αλλά αν το πατήσει από τις άκρες, μπορεί και να συμβεί και να σπάσει, έτσι. Αλλά δεν σπάζει. Δοκιμάστε το καμιά φορά και θα δείτε. Αυτό με το δυνατό Δέλτα.